τραυματισμά. Χλωμή κατά τη γνώμη μου στο πρώτο ημίχρονο, πιο καλή στο δεύτερο. Τι έφταξε και γενικά τι φταίει που στα εκτός δεν τα πηγαίνει καλά μέχρι σήμερα. Φαίνεται ότι η ομάδα έχει ένα της έδρας. Θα το δούμε, θα το διορθώσουμε. Σιγά σιγά μαζεύονται και τα παιδιά. Είχαμε διάφορα προβλήματα κατά καιρούς με ποδοσφαιριστές που είναι εκτός λόγω τραυματισμών κυρίως. Αλλά σιγά σιγά μαζευόμαστε και θεωρώ ότι θα δείξουμε καλύτερο πρόσωπο στα εκτός έδρας του παιχνίδι. Από εκεί και πέρα για το σημερινό παιχνίδι έχω να πω ότι όντως το πρώτο ημίχρονο η ομάδα δεν ήταν καλή. Δεν ακολούθησε σε κανένα σημείο το πλάνο που είχαμε βγάλει για το παιχνίδι. Δεν πρεσάραμε σωστά, δεν τρέξαμε. Παρ' όλα αυτά τα γκολ που φάγαμε ήταν και τα δύο χαζά. Δηλαδή φάγαμε από ένα στημένο, νομίζω με την πλάτη την έχει βρει ο αντίπαλος ποδοσφαιριστής και έχει βάλει ένα τέρμα. Παρόλο που πιστεύω ότι πέσαν πάνω στο μικρό και ίσως αυτό να ήταν και είναι μικρός ο θανατοφύλακας, να πέσει πάνω του στο κόρνερ με αποτέλεσμα να δεχτούμε αυτό το γκολ. Και το δεύτερο μετά από ένα λάθος στο κέντρο, αφού έχουμε την μπάλα, τρώμε μια κόντρα με αποτέλεσμα να δεχτούμε το 2-0. Δεν έχω άποψη για το γκολ του Μουλιάτου στο αν είναι offside ή όχι. Αυτό θα το δούμε. Από εκεί και πέρα στο δεύτερο ημίχρονο είπαμε κάποια πράγματα στα αποδυτήρια, κάναμε κάποιες αλλαγές όσο πιο γρήγορα μπορέσαμε. Και ο Κουρούπης που μπήκε, αν και τραυματίας, προσπάθησε το παιδί. Κρατήσαμε λίγο την μπάλα στα πόδια μας παραπάνω, δημιουργήσαμε κάποιες φάσεις. Έχουμε ένα πέναλτι το οποίο ζητάμε που δεν μας δόθηκε. Ο αντίπαλος στο δεύτερο ημίχρονο, αν ξέρεις, ο Καναδίος εκτός περιοχής που τα έβγαλε εύκολα ο Φώτης, δεν δημιούργησε κάτι άλλο. Δίκαιη εννοείται η νίκη της Θουρίας. Θα μπορούσαμε να είχαμε ένα γκολ. Από εκεί και πέρα εμείς προχωράμε και συνεχίζουμε.